Ποιο? Το φαΐ, μαντανοζίσου. Μαντανοζίσου με πληγούρι. Αυτό είναι το παραδοσιακό φαγητό, το έκαναν οι γονείς μας. Τα μαντανόζα είναι τοματάκια στρόγγυλα, τα έβαζαν τα κρεμούσαν πάνω στα δέντρα με τη ρίζα και ξεραίνονταν και τα χρησιμοποιούσαν αποξηραμένα στο φαΐ. Ο σπόρος ήρθε από τις πατρίδες. Αυτά τα έσπερναν και μέσα στα βαμβάκια και τα έλεγαν βαμβακίσια μαντανόζα. Βασικά το έκαναν και μόνο και το έλεγαν ντοματίσιο φαΐ ή βρασμένη σαλάτα. Να μουλιάσουμε και το πληγούρι λίγο να το πλύνουμε. Δεν είναι χλάδι από κάτω. Και τι το έχεις, και τρύπες, καμωμένο. Το έκανα για να ψήνει τη τρύπη με το ξυλάκι. Μαντανοζίτικο και το κάνουν σκέτο ντομάτα όπως το έκανα για να μην βάζω το πληγούρι. Το κάνουν και σκέτο και το τρώναν. Δεν έκαναμε και ένα σκέτο. Μικρά κομμάτια. Μικρά. Ναι, έτσι. Εντάξει, καλά δεν είναι. Αυτά είναι οι γλώσσες και δυόσμος. Γλώσσα ποιο είναι? Αντράκλα, ναι, το λένε και αντράκλα. Αλλά εμείς λέμε αντρέφκα. Καλό είναι αυτό έτσι. Ναι, και μετά με χρειαστεί βάζεις λίγο. Αν αρχίσουν τώρα να χνίζονται, θα μαλακούν κατευθείαν, θα πέσουν. Είναι μία μίξη διαφόρων λαχανικών. Έλα Μαρία να μαθαίνεις. Το λάδι αυτό είναι παραγωγή των πετρωτών, έτσι Χρυσούλα? Ντόπιο. Αυτό είναι καθαρό λάδι, ηλιάνθο. Λοιπόν, μέσα σε λίγο ξύδι βάζουμε σόδα, αλάτι, 2 κουταλάκια. Ναι. Χωρίζουμε από τη ζύμη ένα μέρος για το επάνω φύλλο, θα βάλουμε μετά, το πιστεύω καλό είναι. Και το υπόλοιπο το στρώνουμε στο ταψί. Να, ναι, έτσι όπως τον έκαναν. Μου σχομυρίζουν. Πω, παιδιά. Δεν μου σχομύριζε. Μου σχομυρίζει. Δεν πειράζει. Τώρα ξεκινάμε Άντε Χρυσούλα, κάνει και εσύ κάτι. και κάνουμε το μπουρμά. Μπράβο. Τέλεια.
Είναι μια διαφορετική χορτόπιτα την οποία φτιάχνουμε εδώ με ζυμάρι που γίνεται με σόδα σαν το λειψό ψωμί. Μέσα έχει χόρτα, λάχανα όπως τα λέμε εμείς, διάφορα χόρτα, τα οποία τα έχουμε τσιγαρίσει κάπως για να μαραθούν και μετά φτιάχνουμε 2 ζυμάρια. Το ένα το ζυμάρι το αφήνουμε μεγάλο για να κάνουμε αυτό το όμορφο κόθωρο τέλος πάντων, και από τον κόθωρο ονομάζεται και η πίτα κόθωρος. Κάσια με μανιτάρια. Έτσι το λέμε χωριάτικα. 1 κιλό με μανιτάρια. Ένα χιλός. Κιλός με μανιτάρια. Και αυτή είναι παραδοσιακή συνταγή. Ναι, εγώ από την Πεθερά με κόμματα. Εσείς από εδώ, από το Ορμένιο. Ναι. Όλοι πρόσφυγες από μέσα, από παππούδες. Ναι. Μαζεύανε άγρια μανιτάρια. Μαζεύανε μόνοι τους και μαγειρεύανε. Εκείνα τα χρόνια ποιος αγόραζε. Έχει πάρα πολλά μανιτάρια στην Και περιοχή. διαφορετικά. Αυτά, τέτοια άσπρα, και είχε και τα Πλευρό τους. τα πλευρό τους, τα φυτίτσια. Φυτίτσα. Φυτίτσια τα λέγαμε. Το μανιτάρι. Την Νατάσα την έκαναν πάρα πολλές παραλλαγές. Δηλαδή την έκαναν με τα μανιτάρια. Αυτό που Ελαιόλαδο. Την έκαναν με χόρτα, με κολοκυθάκια, με κορόμιλα. Το αλεύρι μεγάλωνε τις μερίδες. Ναι, ο χιλός. Ναι. Καθαρίζουμε τα μανιτάρια.